Βάλετε ένα γύρο μέσα, ναι, είναι να με έρθει ο... Μπράβο, μπράβο. Εντάξει, εγώ συνάρτησα από αυτό. Ο Σταυρής είναι ο κύριος. Για με μάμε, δεν μάμε για μένα. Πάμε στην εκκλησία. Να μας πει κάτι ο Πάτερ για την εκκλησία μας. Ήταν η κύρια εκκλησία της Μακράσιας, ο Πάτερ Μούζεβιτσι. Εδώ τώρα είμαστε στην Παναγία, ήταν η κύρια εκκλησία του Χωσκού, όπως ξέρετε πάλι παραπάνω και ζήσετε όλοι οι θύμησες παγιές που τα παιδικά σας χρόνια, στο 1974. Η εκκλησία, όπως βλέπετε, είναι δίκλητη, με αψίδες που εκτείνονται από τα δυτικά προς τα ανατολικά της εκκλησίας. Αξία είναι του 15ου-16ου αιώνα περίπου. Πετρόχτιστη, παγιά ήταν αγιογραφημένη, αλλά όπως βλέπετε δίπλα στην καμάρα έχει υπολείμματα που αγιογραφία, και πρέπει
πριν το 1974 οι παγιοί να τα εκαλύψαν με γύψο, να φαίνεται η εκκλησία πιο ωραία παρά να είναι με τα αντούτα. Παγιές αμαρτίες της εκκλησίας. Τώρα με βοήθεια του Θεού ξεκινήσαμε και με τον κοινοτάρχη και με τον υπόλοιπο Συμβούλιο Εκκλησιαστική Επιτροπή για την αναστήλωση της Εκκλησίας. Προς το παρόν ακόμα είμαστε στα αρχικά στάδια για να την συντηρήσουμε. Η Εκκλησία θέλει αρκετή συντήρηση για να κλείσαμε να εισχωρούν διάφορα ζώα μέσα και να κάνουν παραπάνω ζημιά στην Εκκλησία. Ας ευχαριστώ η Παναγία να βάλει το χέρι της να επιδιορθωθεί. Αν θέλει και αν θέλει του Θεού η Παναγία να επιδιορθωθεί η Εκκλησία, να επιδιορθωθεί. Δίπλα είχε νοικιακό, όπως ξέρετε παραπάνω, οι παγιοί και μιλήσκεται και έξω. Ήταν ο νοικιακός πάλι με κεραμίδι, με βολίτσια από πάνω. Είχαν καθίσματα γύρω-γύρω κάθετον ο κόσμος. Δίπλα το κημητήριο που έλεγα ετοιμένο και εκείνον τώρα. Τώρα ψάλουμε όλοι μαζί το Χριστός Ανέστη και το πολιτικό της Παναγίας. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και ενδικημίσει των κόσμων που κατέλειπες Θεοτό και μετέστης προς τη ζωή μήτηρη υπάρχουσα της ζωής. Είναι η Εκκλησία που προσπαθούμε να την επιδιορθώσουμε. Έγιναν όλες οι νόμιμες διαδικασίες. Είμαστε στο τελικό στάδιο, γιατί περιμένουμε μόνο τον ναι από τους Τούρκους. Πολλοί μακρασιώτες θέλουν και, να μας δώσουν ακόμα και λεφτά από τα δωρά. Εμείς περιμένουμε την έναρξη και μετά θα κατέβουμε και στους μακρασιώτες για να μας βοηθήσουν. Τώρα πότε να γίνει τούτο, ελπίζουμε μετά τις εκλογές τους, θα ξανακάτσει η Επιτροπή. Είμαστε η πρώτη επιλογή για να μας διορθώσουν τις εκκλησίες. Και ελπίζουμε να γίνει, διότι ακόμα 4-5 χρόνια να λείψει απέφτει εδώ. Το λοιπόν, τώρα περάσουμε έξω να βάλουμε ένα κατάδει στεφάνι στο μνημείο του πεσόντα μας του 55-59. Φάκω ένα. Μάρια. Είναι και για όλους τους που το Θεό να μακαρίσει, αγωνίστηκε το 55-59, δολοφονήθηκε από τους Άγγλους, αλλά είναι και για όλους τους νεκρούς μας. Καταρχήν έχει πολλούς ξαδέρφους, δεύτερα ξαδέρφια δάμε. Είναι και τους επόμενους τους ηρωές, από τον Πενέρα Στεφανής. Για όλους. Για όλους. Είπαμε για όλους που... Να πάμε τώρα... Νομίζω είναι εντάξει είδαμε η ώρα ή χρειάζεται κάτι παραπάνω. Θέλεις να μείνουμε όλοι εδώ και κάνουμε μια φωτογραφία? Εντάξει, ό,τι θέλετε, αν έχει κάποιον... Ναι, ναι. Να μείνουμε όλοι εδώ έτσι μπροστά από την εκκλησία. Εντάξει, κάντε μια φωτογραφία. Εντάξει, έχει... Το Λαξό, Αγιώτης το Λαξό, τον οποίο έσασε ο Ανδρέας ο Πραστίνης το 50. εντάξει, αν ξέρετε κάτι παραπάνω, πείτε τα. Έχει ένα χωματόδρομο. Ana, vamos.
Γιορτάκι,